Αυτός πάντως που έχει στην κατοχή του το ρεκόρ αγώνων, το ρεκόρ παγκοσμίου κυπέλλου, είναι ο Τσάντ Λεκλό με 51,4 από το Παρίσι στις 16 Αυγούστου του 2015. Λεκλό έχει 151 νίκες σε παγκόσμια κύπελλα και βεβαίως είναι ο κορυφαίος στα κύπελλα των ανδρών. Αυτός που γυρνάει πρώτος θα είναι ο Άντριου, με δεύτερο τον Κόντι Σίμψον και τρίτο τον Άρμ Μπρούστερ. Ο Αμερικανός σαφώς έχει το προβάδισμα έναντι των δύο Αυστραλών και τα πηγαίνει εξαιρετικά καλά. Σε αυτά τα τελευταία μέτρα προσπαθεί και από την έκτη διαδρομή ο Μάθιου Σέιτς να μπει στην πρώτη τριάδα, αλλά και ο Κόντι Σίμψον. Πρώτος θα είναι πάντως ο Σέιτς τελικά. Να λοιπόν κάνει την έκπληξη. Βλέπαμε ότι έχει ανέβει αισθητά ο Νότιο Αφρικανός και με 51-82 και καταφέρει να πάρει την πρώτη 17 εκατοστά του δευτερολέπτου.